Το Ράλι Ακρόπολης είναι εδώ. Η 70η έκδοση του Ράλι των Θεών έλαβε κίνηση στην υποανάπλαση περιοχή του Ελληνικού και συγκεκριμένα στο Hellenic Sports Park, το οποίο άνοιξε τις πύλες του για να υποδεχθεί πλήθος κόσμου και τους κορυφαίους οδηγούς WRC παγκοσμίως σε μια διαδρομή 1860 μέτρων, η οποία παρά τις μικροαλλαγές της τελευταίας στιγμής στάθηκε στο ύψος των περιστάσεων και πρόσφερε άπλετο θέαμα. Όπως θα δείτε και στη συνέχεια του βίντεο, τα περάσματα ήταν αρκετά θεαματικά. Αυτός ήταν και ο σκοπός άλλωστε και είναι για όλες τις υπερηδικές διαδρομές να φέρουν τον WRC από το βουνό στην πόλη, έστω και για λίγο, να πάρουν μια γεύση, ο κόσμος που δεν θα μπορέσει για οποιοδήποτε λόγο να βρεθεί στα βουνά και να ευχαριστηθεί. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι ο κόσμος έδωσε βροντερό παρόν στήριξη, όπως κάθε χρόνο κάνει το Ράλι Ακρόπολης και γενικά το Motorsport, δείχνοντας το πάθος μας, αψηφώντας τη ζέστη, την απομακρυσμένη πρόσβαση στην περιοχή λόγω της ανάπλασης που υφίσταται, που είναι απολύτως λογικό, και σίγουρα τα θεματικά κέντρα που υπήρχαν στην περιοχή, δίπλα από το Hellenic Sports Park, τα περίπτερα των χορηγών έδωσαν ένα χρώμα στην περιοχή, και σίγουρα στη συνέχεια ο ήχος των αυτοκινήτων έδωσαν ακόμη περισσότερο χρώμα και ένταση που ήταν και το ζητούμενο. Πρώτο προχωρήσουμε στη δράση, να πούμε ότι ο περσινός παγκόσμιος πρωταθλητής Σεμπαστιάν Οζιέ κατέγραψε τον ταχύτερο χρόνο στην υπερηδική, με δεύτερο τον Τακαμότο Κατσούτα στο 1 δευτερόλεπτο και τον Τιερίνι Βιλ στο 1 δευτερόλεπτο και 1 δέκατο δευτερολέπτου. Γενικά οι μάχες ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσες. Θεωρώ ότι αυτή που τράβηξε τα περισσότερα βλέμματα ήταν του Οζιέ με τον Νεβίλ. Μια ενδιαφέρουσα μάχη ήταν επίσης του Ιορδάνη Σερδερίδη με τον Λάμπρο Θανασούλα, παρότι ήταν αυτοκίνητα διαφορετικών κατηγοριών, αλλά και αρκετά ματσαρίσματα στη Rally 3 Ελλήνων, που ουσιαστικά στη Rally 3 είναι τα περισσότερα ελληνικά πληρώματα. Συγχαρητήρια και καλό τερματισμό να ευχηθούμε σε όλους από αυτό το πόστο. Να είστε καλά, καλή συνέχεια.
που είχα την τιμή να είμαστε